Καλημέρα φίλες και φίλοι, εύχομαι χρόνια πολλά για τις μέρες με υγεία και χαρούμενη εβδομάδα. Είναι το εβδομαδιαίο, η εβδομαδιαία μάλλον πρόβλεψη για όλα τα ζώδια από 29 Δεκεμβρίου μέχρι 4 Ιανουαρίου. Είναι λοιπόν η τελευταία εβδομάδα του Δεκεμβρίου και μπαίνουμε στο νέο έτος το 2026. Εύχομαι λοιπόν σε όλους καλή εβδομάδα, καλή χρονιά, χρόνια πολλά και με υγεία ο καινούριος χρόνος. Θα κάνω και ένα βίντεο μέσα στην επόμενη εβδομάδα για το νέο έτος. Λοιπόν, ξεκινάμε με τους κρυούς για την εβδομάδα αυτή που μας έρχεται. Εσείς οι κρύοι λοιπόν, εδώ βλέπω έχετε πολλές αντιπαραθέσεις, πολλά μέτωπα να αντιμετωπίσετε για να απελευθερωθείτε από καταστάσεις, οπότε θα κληθείτε μέσα στην εβδομάδα αυτή να ξεκαθαρίσετε πράγματα και πρόσωπα για να έρθει κάτι καινούριο στη ζωή σας, μια καινούργια ευκαιρία που έχει λέει πολλά να σας δώσει. Αρκεί να κάνετε ξεκαθαρίσματα. Πάμε στον Ταύρο. Ο Ταύρος αυτή την εβδομάδα θα βιώσετε οικογενειακή γαλήνη, πιο πολύ οικογενειακά σας βλέπω, αρμονία, ευτυχία, ίσως κάποιοι από τους Ταύρους να προχωρήσετε και σε δέσμευση ή να ακούσετε ή και εσείς οι ίδιοι αν θέλετε κάποιο παιδάκι, μια εγκυμοσύνη να αυξήσετε την οικογένειά σας. Αυτή η εβδομάδα εδώ είναι κατάλληλη και γενικά είναι μια εβδομάδα με γαλήνιες όμορφες οικογενειακές στιγμές. Έτσι, και εδώ έχουμε και το 2 κούπα που σημαίνει ότι κάποιοι εδώ θα βρούνε και τον έρωτα μέσα στην εβδομάδα της ζωής τους για να προχωρήσουν σε κάτι σταθερό. Πάμε για τους διδύμους. Οι δίδυμοι πολλές γνωριμίες θα έχετε εδώ, πολλούς εξόδους με πρόσωπα. Θα το ρίξετε λίγο έξω βλέπω αυτή την εβδομάδα και θα κάνετε και κάποιες νέες γνωριμίες. Τα οικονομικά σας θα είναι αρκετά καλά, με σταθερότητα αυτή την εβδομάδα. Θα έρθει και νέος κόσμος, νέες συνεργασίες που έχουν να σας δώσουν χρήμα, παιδιά, στους διδύμους. Για πάμε για τους καρκίνους. Οι καρκίνοι θα πάρετε αποφάσεις, λέει, μέσα στην εβδομάδα αυτή. Πρέπει να πάρετε αποφάσεις για να δείτε πώς θα βαδίσετε από εδώ και πέρα και πολύ περισσότερο αν εσείς που είσαστε σε διπλές καταστάσεις θα πρέπει να κρατήσετε ισορροπίες και στα οικονομικά σας επίσης ισορροπίες, γιατί είναι μια εβδομάδα που θα πρέπει να πάρετε αποφάσεις για να ισορροπήσουν τα πράγματα στη ζωή σας. Αποφάσεις λοιπόν για ισορροπίες. Πάμε για τους λέοντες. Οι λέοντες θα κινηθείτε με σταθερότητα αλλά και θα είσαστε λίγο μαζεμένοι αυτή την εβδομάδα. Στα οικονομικά σας βλέπω. Για να δούμε τι άλλο. Ναι. Έχετε λέει όλα τα προσόντα για νέα ξεκινήματα, αλλά δεν θα βιαστείτε, θα είσαστε λίγο συγκρατημένοι αυτή την εβδομάδα. Θα το πάτε δηλαδή βήμα-βήμα. Οτιδήποτε καινούριο θέλετε να ξεκινήσετε. Πάμε στους Παρθένους. Οι Παρθένοι αυτή την εβδομάδα κάτι περιμένετε. Στα επαγγελματικά σας, οικονομικά σας, είναι μια μέρα που πρέπει να αξιολογήσετε την κατάσταση, πώς θα προχωρήσετε. Σας βγαίνει και ένας νέος έρωτας εδώ πέρα, οπότε όλα καλά. Θα ασχοληθείτε λίγο περισσότερο με τα ερωτικά σας παρά με τα επαγγελματικά σας αυτή την εβδομάδα. Πάμε στους ζυγούς. Οι ζυγοί φεύγετε από καταστάσεις δύσκολες που σας προβλημάτισαν, που σας στενοχώρησαν.
και πάτε για νέα πρόσωπα και πράγματα. Έχετε περάσει, λέει, πολλές δυσκολίες, τις αφήνετε πίσω και πάτε σε μια κατάσταση έτσι πιο ήρεμη, πιο ξεκάθαρη και πιο βελτιωμένη και με νέες ευκαιρίες. Έτσι, πολύ ωραία και ζύγι. Πάμε στους Σκορπιούς. Οι Σκορπιοί, πολύ κούραση σας περιμένει αυτή την εβδομάδα. Προσέξτε λίγο με άτομα εδώ πέρα, επειδή θα νιώσετε κουρασμένοι, θα σας βγαίνει σε ένταση η όλη φάση, οπότε λίγο προσοχή στις κουβέντες με τρίτα πρόσωπα για να μην χαλάσετε εδώ συνεργασίες. Μια εβδομάδα δύσκολη για σας, λίγο προσοχή. Πάμε στους τοξότες. Οι τοξότες θα το ρίξετε λίγο έξω αυτή την εβδομάδα, θα φλερτάρετε, ένα νέο πρόσωπο μπαίνει στη ζωή σας, μια καινούργια προσφορά ή και εσείς οι ίδιοι μπορεί να κάνετε μια αισθηματική πρόταση. Μια εβδομάδα ξέγνιστη λοιπόν για τους τοξότες. Πάμε στους εγώκερους. Οι εγώκεροι μπαίνετε σε μια εβδομάδα αναμονής για να εξελιχθούν κάποια πράγματα και ειδικά στα οικονομικά σας εδώ έχετε, λέει, τη σοφία να δείτε πώς θα βελτιώσετε τα επαγγελματικά σας και θα τα σταθεροποιήσετε φυσικά. Είναι μια εβδομάδα που θέλει υπομονή για μέχρι να εξελιχθούν κάποια πράγματα που σας ενδιαφέρουν. Πάμε στους υδροχόους. Πολύ απεσιοδοξία και πολύ στενάχωρη η εβδομάδα για σας, αλλά έχει να σας δώσει ευκαιρίες, βλέπω εδώ, οπότε μη μου στενοχωριέστε. Αν έχετε απογοητευτεί από καταστάσεις, έρχονται καινούργιες καταστάσεις να σας δώσουν πιο ωραία πράγματα μέσα στην εβδομάδα. Και τελευταίο ζώδιο, οι Ιχθύς. Μια πρόταση με σταθερότητα έρχεται, μια πρόταση που θα σας ανεβάσει οικονομικά. Οι Ιχθύς, προσέξτε λιγάκι να μην πισωπλατήσετε μια πολύ καλή πρόταση που έρχεται και που θα σας ανεβάσει οικονομικά και κοινωνικά. Η γενική τώρα ενέργεια της εβδομάδας για όλους, που πάντα βγάζουμε την κεντρική, είναι ότι θα έχετε βοήθεια από φιλικά πρόσωπα και επίσης προτάσεις εδώ πολλές στα αισθηματικά σας. Κάποιοι εδώ ίσως βρείτε τον έρωτα της ζωής σας, αλλά θέλει, λέει, να κρατήσετε ισορροπίες και να βγάλετε αποφάσεις με λογική, παιδιά, να μην βιαστείτε. Αυτά λοιπόν έχει η εβδομάδα 29 έως 4 Ιανουαρίου να μας δώσει, 29 Δεκεμβρίου. Να είστε καλά, εύχομαι. Καλή εβδομάδα και καλή χρονιά να έχουμε με υγεία και με αυθονία. Γεια σας, να είστε καλά.